Qualifying first into the final round, Svetlana Horkina of Russia. Της ρουμανικής ομάδας, ο οποίος αποκλείστηκε μέχρι και το 2004 να μην είναι σε αγώνες, να μην παρουσιαστεί σε αγώνες, να μην εμφανιστεί ούτε και στους Ολυμπιακούς Αγώνες των Αθηνών. Είδαμε μια νέα αλλά πολύ καλή αθλήτρια, την Yvonne de Lier από την Ολλανδία, μια αθλήτρια που έχει εντυπωσιάσει τον κόσμο της γυμναστικής στο πρωτάθλημα που παρακολουθούμε. Η Ολλανδία παρουσίασε μια ομάδα εξαιρετική με νέα κορίτσια ηλικίας 16 ετών. Ήταν η πρώην εφηβική ή η ομάδα νεανίδων της Ολλανδίας που είχε ξεχωρίσει στο τελευταίο 9.412. Είναι η καλύτερη βαθμολογία που έχει δοθεί μέχρι τώρα. Λέγαμε λοιπόν ότι η Ολλανδία παρουσίασε μια ομάδα που την προηγούμενη φορά που εμφανίστηκε σε διεθνή διοργάνωση ήταν το ευρωπαϊκό που έγινε πέρυσι στο Παρίσι. Εκεί η Yvonne de Lier στη δεύτερο, το δεύτερο τσάρμα δεν ήταν το ίδιο καλό με το πρώτο. Άλλωστε βγήκε και από το περιθώριο που έπρεπε να προσγειωθεί. Θα κατέβει η μέση βαθμολογία της. Βλέπουμε εδώ το ροντάτ. Και θα κάνει αυτό το σάλτο πίσω. Ένα κουέρβο ήταν που δεν είχε την επιτυχία που θα ήθελε. Περιμένει τη βαθμολογία και περιμένουμε και εμείς για να... Ενώ η Slater που είδαμε νωρίτερα να αγωνίζεται στους ασύμμετρους ζυγούς βαθμολογήθηκε όπως είπαμε με 9.050. Η Χόρχινα η βαθμολογία που θα της δώσουν οι κριτές είναι 9.537. Πέσαμε έξω. Εγώ δηλαδή έπεσα έξω που περίμενα ότι ο βαθμός που θα έπαιρνε θα ήταν ακόμα μεγαλύτερος. Αυτή είναι η Yvonne de Lier. Αγωνίστηκε λίγο νωρίτερα. Τη βλέπουμε σε μαγνητοσκόπηση. Θα ήθελα, καθώς φτάνουμε στη μέση, έχουμε ολοκληρώσει 2 προσπάθειες από τις 4 που πρέπει να κάνουν οι αθλήτριες για να δούμε ποια θα συγκεντρώσει την καλύτερη βαθμολογία, για να δούμε ποια θα ανέβει στο πιο ψηλό σκαλί του βάθρου. Να ρωτήσουμε τον κύριο Μπουτάκη τι γίνεται τώρα, πώς πάνε τα πράγματα μέχρι στα μισά του δρόμου. Όπως πάνε τα πράγματα, η Χόρκινα μάλλον θα είναι πρωταθλήτρια υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα πέσει στη δοκό. Γιατί το έχει ξανακάνει. Το θυμάμαι στο Τιανζίν, στην Κίνα, στο προηγούμενο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Αν είχε πέσει στο άλμα στους Ολυμπιακούς Αγώνες, εκεί που είχε πάει άσχημα και μου φαίνεται βέβαια ότι έγινε αυτό στο ομαδικό, όχι στο σύνθετο ατομικό, έγινε πάντως στη δοκό ισορροπίας. Πάντως είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ναι, είναι ήρεμη. Ήρεμη, πολύ γυμνασμένη, πάρα πολύ σωστή με τα κιλά της, από ό,τι φαίνεται και η εξωτερική της εμφάνιση. Και πιστεύω τώρα στο έδαφος θα πάει καλά, διότι εκεί δεν είχε ποτέ πρόβλημα. Όχι, είναι καταπληκτική. Έχει μια άνεση να εκτελεί πολύ δύσκολα πράγματα με πολύ απλό τρόπο. Που τα βλέπει κανείς και λέει εύκολα γίνεται, αλλά δεν είναι εύκολα. Είναι πολύ δύσκολα που τα κάνει εύκολα με τον τρόπο με τον οποίο τα εκτελεί η Χόρκινα. Έχει μια... Tabitha Yim. Russian Svetlana Horkina has moved into first place. American Tabitha Yim has moved into contention. Πυρουέτα προσδοκά ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Ήταν η δοκό ισορροπία, σε 9.90 ήταν το πρόγραμμα και η βαθμολογία που της έδωσαν τελικά.